πάει ποτέ βόλτα με το τραμ? Όχι, χάνεις. Θα ξεκινήσω με μία αλήθεια. Το τραμ περνάει από τη γειτονιά μου στη Νέα Σμύρνη, αλλά γενικά δεν το χρησιμοποιώ, μια και κινούμε στην πόλη είτε με τη μηχανή είτε με το αυτοκίνητό μου. Μια μέρα όμως είπα να κάνω τη διαφορά, να πάρω το τραμ και να πάω παραλία. Είμαι εδώ στη στάση του τραμ και θα πάρω το εισιτήριό μου από πλατεία Νέας Σμύρνης για να πάω Γλυφάδα, να κάνω το μπανάκι μου στη μέση της διαδρομής στο Παλαιό Φάληρο και μετά να καταλήξω στη Γλυφάδα, όπως είπα, για φαγητό. Θέλω ένα εισιτήριο. Να το εισιτήριό μας. Αυτό που πρέπει να γνωρίζεις είναι ότι για να πας παραλία με το τραμ υπάρχουν δύο γραμμές, η 6 από το κέντρο και η 7 από Πειραιά. Αν πάρεις την πρώτη, την 6 δηλαδή, φεύγει από Αθήνα, περνά από Παναθηναϊκό Στάδιο, κατεβαίνει Καλλιρόης, μπαίνει Νέα Σμύρνη, πάει Παλαιό Φάληρο και κάνει τέρμα στην Πικροδάφνη για να πάρεις τη γραμμή 7 που έρχεται από Πειραιά και καταλήγει Βούλα μέσα από τη Γλυφάδα φυσικά. Να ακυρώσουμε και το εισιτήριό μας, έτσι. Περάσαμε τη στάση Ευαγγελική Σχολή και κατευθυνόμαστε προς τη στάση Αχιλλέως, έχοντας μπει στην τελική ευθεία ουσιαστικά για την παραλιακή. Η διαδρομή είναι πάρα πολύ ευχάριστη. Νομίζω βλέπετε ότι είμαι σταυροπόδι, είμαι πάρα πολύ άνετα. Δεν είναι πάντα τόσο άνετα, θα πρέπει να πω. Όμως αυτό που απολαμβάνεις μέσα στο τραμ είναι τον κλιματισμό. Έχει πάρα πολύ ωραία δροσιά, παιδιά, και η διαδρομή είναι απολαυστική. Εμείς σταματήσαμε λίγο πριν την Πικροδάφνη, στάση Έδεμ, έτσι, για να χαζέψουμε λίγη θαλασσίτσα. Ούτως ή άλλως, είτε πάρεις τη γραμμή 7 από Πειραιά στην Πικροδάφνη, είτε επιβιβαστείς από Έδεμ, το ίδιο είναι. Κατεβήκαμε στη στάση Έδεμ, γιατί εδώ η παραλία είναι ελεύθερη και μπορεί κανένας να κάνει μπάνιο. Βέβαια η μέρα σήμερα δεν είναι ότι καλύτερο, βλέπετε έχει μια βαριά συννεφιά, θα έλεγα. Έτσι απλά λοιπόν θα βρεθείς σε αυτή την παραλία με 1 ευρώ και 20 λεπτά. Ξαναλέω, η μέρα δεν είναι ότι καλύτερο. Φανταστείτε τη διαφορετική, ηλιόλουστη, και θα κάνεις μπάνιο εδώ. Σε 5 λεπτά θα έρθει το τραμ από τη στάση Έδεμ όπου βρισκόμαστε για να μας πάρει και να πάμε Γλυφάδα, που είναι και ο τελικός μας προορισμός. Τι θα λέγατε να μάθουμε 2 πληροφορίες για το τραμ που τόσο αγαπάμε, ακόμη και το πώς λειτουργεί. Γιώργο μου, πώς λειτουργεί ο μοχλός για να καταλάβει και ο κόσμος να μάθει κάτι για το τραμ που είναι το πιο φιλικό μέσο? Ωραία. Ο μοχλός εδώ, ναι. Μπροστά είναι η έλξη. Πίσω είναι το φρένο. Πίσω είναι το φρένο. Τώρα φρέναρες ουσιαστικά. Ναι, θεωρητικά φρενάρει εδώ λίγο το όχημα. Προσέχουμε λίγο τις διαβάσεις. Προσέχουμε τις διαβάσεις, έτσι. Ωραία. Ναι. Και εδώ τα κουμπάκια. Και το κόσμο γενικά. Αυτά θεωρητικά είναι κόρνα, φώτα, σιδερόφρενα και άμμος. Ναι. Από εδώ κινούμε τις πόρτες. Από εδώ κινήσεις τις πόρτες. Ναι, το άνοιγμα, το κλείσιμο. Και πρέπει να είσαι πολύ συγκεντρωμένος, γιατί όλα αυτά τα κάνεις εσύ. Ναι. Όλα αυτά περνάνε από έναν άνθρωπο. Περνάνε από τον Γιώργο και τους συναδέλφους του. Οπότε παρακαλούμε πολύ να είσαστε πάρα πολύ ευγενικοί μαζί τους, γιατί το έργο τους είναι πολύ σημαντικό. Η ώρα πέρασε όμορφα και φτάσαμε Γλυφάδα. Πρώτα shopping therapy και μετά φαγητό στο καλύτερο. Και έτσι απλά κάναμε τη βόλτα μας με το τραμ και πολύ γρήγορα φτάσαμε στη Γλυφάδα, όπου μπορούμε να κάνουμε πριν το φαγητό shopping therapy. Ελάτε μαζί μου. Για να δείτε πόσο ωραία πράγματα μπορείτε να κάνετε με το τραμ,
με 1 ευρώ και 20 λεπτά, το ξαναλέω. Φτάσαμε στην Γλυφάδα, κάναμε shopping therapy και καταλήξαμε στο Μεζέ Γλυφάδα, σε ένα από τα καλύτερα εστιατόρια και πολύ αγαπημένο μου, για να γευτούμε διάφορες θαλασσινές και όχι μόνο λιχουδιές. Ξεκινάω με την τσιπούρα μας. Αυτό που είναι must και δεν πρέπει να χάσετε σε μια τέτοια βόλτα είναι η σούβλα. Κοιτάξτε εδώ σούβλα, παιδιά. Πολύ οικονομικό πιάτο, τρώνε 3-4 άτομα, αλλά πληρώνουν ουσιαστικά μόνο τα 2. Ένα εντυπωσιακό φιλέτο τόνου, πραγματικά πάρα πολύ ξεχωριστό πιάτο. Και σας έχω και μπιφτεκάκια κοτόπουλου. Έφτασε η ώρα της επιστροφής. Όπως χάζευα τη διαδρομή από Γλυφάδα, μπαίνοντας στην παραλιακή, σκεφτόμουν τι ωραία που θα ήταν να είχα χρόνο να κατέβαινα σε όλες τις στάσεις, έστω για λίγο. Σε μια μισή ώρα να δω όσα δεν έχω δει μια ζωή. Και κάπως έτσι, μετά από μια πολύ ωραία βόλτα, μετά από μια πολύ ωραία περιήγηση με το τραμ, θυμίζω ξεκινήσαμε από την πλατεία της Νέας Μύρνης, σταματήσαμε στο Παλαιό Φάληρο και τελικός μας προορισμός ήταν η Γλυφάδα. Μετά από μια πολύ ωραία διαδρομή λοιπόν, καταλήξαμε εδώ από όπου ξεκινήσαμε. Πού δηλαδή? Στην πλατεία της Νέας Μύρνης. Επειδή η βόλτα όμως δεν σταματάει ούτε εδώ, παρότι βράδιασε, θα πάμε να πιούμε και κάτι για να τελειώσει όμορφα η βραδιά στην πανέμορφη πλατεία της Νέας Μύρνης. Κάτι το οποίο θα έλεγα ότι πρέπει να το κάνετε και σε κάποια στιγμή, παίρνοντας το τραμ μόνο με 1 ευρώ και 20 λεπτά.